Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εγκαινιάζουμε απόψε τη νέα εκπομπή του ΡΙΚ, Επιστήμη και Κοινωνία, η οποία αποτελεί συμπαραγωγή του ΡΙΚ και του Ινστιτούτου Κύπρου. Θα συζητάμε θέματα τα οποία απασχολούν όλους μας, θέματα παγκόσμιας σημασίας, αλλά και θέματα που αφορούν άμεσα την καθημερινότητά μας. Και όλα αυτά με προσέγγιση καθαρά επιστημονική, αλλά με γλώσσα απλή και κατανοητή. Η εκπομπή θα είναι σε κάποιο βαθμό διαδραστική. Θα μπορείτε να συνεισφέρετε στις συζητήσεις, εκφράζοντας σχόλια και θέτοντας ερωτήματα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης της εκπομπής, αμέσως μετά την ανακοίνωση του θέματος, αρκετές μέρες πριν την προβολή της εκπομπής. Οι φιλοξενούμενοι μας θα είναι διακεκριμένοι επιστήμονες από την Κύπρο, την Ελλάδα και την ελληνόφωνη διασπορά, οι οποίοι θα μας προσφέρουν την εμπειρογνωμοσύνη τους, δίνοντας ολοκληρωμένες επιστημονικές απαντήσεις στα ερωτήματα που απασχολούν την σύγχρονη κοινωνία. Τις συζητήσεις θα συντονίζει επιστημονικά ο Κώστας Παπανικόλας, ακαδημαϊκός καθηγητής του Ινστιτούτου Κύπρου. Κύριε Παπανικόλα, καλησπέρα και καλή μας αρχή. Καλησπέρα, Νατάσα. Καλή μας αρχή. Καλησπέρα και από μένα σε όλους τους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή από την Κύπρο, την Ελλάδα και το εξωτερικό. Όπως ανάφερε η Νατάσα, οι συζητήσεις μας θα επικεντρώνονται σε θέματα της επικαιρότητας, της ευρύτερης επικαιρότητας, που ενδιαφέρουν το ευρύτερο κοινό. Πρώτη εκπομπή, σε αυτή την εκπομπή μας, έχουμε θέμα τα εμβόλια και τους εμβολιασμούς. Θα συζητήσουμε με τους διακεκριμένους φιλοξενούμενους μας τη διαδικασία ανάπτυξης των εμβολίων, τα διάφορα στάδια δοκιμής στα οποία υποβάλλονται, με σαφή όμως αναφορά στα εμβόλια ειδικά που αναπτύσσονται τώρα κατά του κορονοϊού. Θα συζητήσουμε έχοντας υπόψη και απορίες και ανησυχίες οι οποίες πλημμυρίζουν την εποχή αυτή τα κοινωνικά δίκτυα. Θα ακούσουμε από τους ειδικούς παγκόσμιου εγνωσμένου κύρους να σχολιάζουν πιθανά σενάρια και χρονοδιαγράμματα για την ολοκλήρωση της ανάπτυξης των εμβολίων και του χρόνου που θα χρειαστεί για να έχουμε το αποτέλεσμα, το επιθυμητό αποτέλεσμα, τη λήξη της πανδημίας. Στο στούντιο μαζί μας σήμερα είναι ο καθηγητής Γιώργος Χριστοφίδης, πρόεδρος του Ινστιτούτου Κύπρου, καθηγητής μεταδοτικών ασθενειών και ανοσίας. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα Κώστα, καλησπέρα και σε όλους όσους μας βλέπουν σήμερα. Καλησπέρα και από μένα. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που σας έχουμε απόψε μαζί μας. Σε σύνδεση μέσω Skype από Ελλάδα, μαζί μας ο Χαράλαμπος Γόγος, καθηγητής παθολογίας και λοιμοξιολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών, και από Ουάσιγκτον ο Δόκτωρ Γιώργος Παυλάκης, διακεκριμένος γιατρός, ερευνητής που ηγείται του Τμήματος Ανθρώπινων Ρετροϊών στο Εθνικό Ινστιτούτο Καρκίνου των Ηνωμένων Πολιτειών. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μεγάλη χαρά και τιμή να επικοινωνούμε με την Κύπρο. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα Γιώργο. Αν και εκεί βέβαια δεν είναι σπέρα, 7 ώρες διαφορά, πρέπει να πούμε καλό μεσημέρι, κάτι τέτοιο. Σε μισή ωρίτσα. Σε μισή ωρίτσα. Και βέβαια Γιώργος από την Πάτρα, υποθέτω στην Πάτρα, καλησπέρα. Ευχαριστούμε που είσαι και πάλι μαζί μας. Έχουμε μια εξαιρετική συντροφιά καλεσμένων απόψε και στο υπόλοιπο του χρόνου θα καλύψουμε, ελπίζω, κάποια θέματα. Έχοντας υπόψη και τα θέματα, στα ερωτήματα που κυριαρχούν στο διαδίκτυο, συμφωνήσαμε να πραγματευτούμε 3 ενότητες. Την ανάπτυξη εμβολίων, τη διαδικασία, το χρονοδιάγραμμα και τους πιθανούς κινδύνους, τη διαχείριση από ιατρική άποψη της πανδημίας μέχρι τη λήξη της και τέλος τους μηχανισμούς διάδοσης και τις επιστημονικές απαντήσεις σε ανησυχίες του κοινού. Ας δούμε τώρα ένα σύντομο απόσπασμα από πρόσφατη συνέντευξη της Επιτρόπου Υγείας Στέλλας Κυριακίδου στο ΡΙΚ για θέματα που άπτονται σχετικές πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα θέλαμε να μάθουμε κάτι περισσότερο για το πού βρίσκονται με τη διαχείριση της πανδημίας, αλλά και σε σχέση με το εμβόλιο. Αν υπάρχει κάτι νεότερο, πού βρίσκονται οι έρευνες γύρω από αυτό το θέμα.
Για το εμβόλιο θα μπορούσα να σας πω ότι η Ευρωπαϊκή Στρατηγική για τα θέματα των εμβολίων συνεχίζεται. Έχουμε ήδη υπογράψει με την AstraZeneca και είμαστε τώρα έτοιμοι να υπογράψουμε και με μια δεύτερη εταιρεία, τη Sanofi, στις επόμενες μέρες. Υπάρχει κάποιο χρονοδιάγραμμα? Το χρονοδιάγραμμα δεν μπορούμε να το δώσουμε, διότι αυτό εξαρτάται από τις κλινικές μελέτες. Όπως είδατε, πριν μία εβδομάδα υπήρχε ένα πρόβλημα με την κλινική μελέτη της AstraZeneca και διακόπη για μία εβδομάδα. Αυτά είναι συνηθισμένα και μπορεί να ξαναπαρουσιαστούν. Γι' αυτό αποφεύγω να μιλώ για χρονοδιαγράμματα. Θα έλεγα όμως ότι αναμένουμε ότι το φθινόπωρο προς το τέλος του Οκτώβρη θα έχουμε κάποια πιο βέβαια αποτελέσματα, κατά πόσο θα υπάρχει αποτελεσματικό αλλά και ασφαλές εμβόλιο. Πάντως ο Αμερικανός πρόεδρος λέει ότι είναι ζήτημα 3 με 4 εβδομάδων. Ακούσαμε ήδη μερικά από τα ερωτήματα που έβαλε η Επίτροπος, που είναι και η Κυπρία βέβαια, κατέχει αυτό το πολύ σημαντικό πορτοφόλιο. Και θα αρχίσουμε, θα έλεγα, με Γιώργο Παυλάκη. Έχουμε δύο Γιώργους στην Ουάσιγκτον, να συζητήσουμε λίγο την ανάπτυξη των εμβολίων. Εσύ η καριέρα σου διακεκριμένη για πάρα πολλά χρόνια, ασχολείσαι με την ανάπτυξη δύσκολων εμβολίων, είσαι παγκόσμια γνωστός ιδιαίτερα για τη δουλειά σου στην ανάπτυξη εμβολίου του AIDS και παρακολουθείς αυτή την όλη διαδικασία για δεκαετίες. Ας αρχίσουμε δίνοντας μας μια καλύτερη κατανόηση των χρονοδιαγραμμάτων, των σταδίων, των δυσκολιών που θα αντιμετωπίσει κανείς, και βέβαια η συντροφιά μας εδώ ίσως σε διακόψουμε αν κάτι μας αφορά, όπως στις συζητήσεις οι επιστήμονες κάνουν. Οπότε ας ακούσουμε από σένα αυτή την πρώτη τοποθέτηση. Ναι, είναι αλήθεια. Ασχολούμαι με τα εμβόλια για αρκετό καιρό. Όταν ήμουν νέος επιστήμονας, άρχισα στην αρχή της πανδημίας του AIDS, που ήταν μια εποχή που μπορώ να την παρομοιάσω με σήμερα, με την κατάσταση που έχουμε με τον κορονοϊό. Ήταν ένας καινούριος άγνωστος ιός. Όλος ο κόσμος ήταν τρομοκρατημένος. Τώρα φυσικά μετά από 40 χρόνια τον έχουμε συνηθίσει, αλλά δυστυχώς ακόμα δεν έχουμε εμβόλιο. Και ο ιός του AIDS είναι ένας πολύ δύσκολος ιός. Ελπίζω και εύχομαι, αλλά υπάρχουν και ενδείξεις ότι ο κορονοϊός θα είναι ευκολότερος για να βρούμε εμβόλια. Αυτό θα το δούμε τους επόμενους μήνες. Αλλά ο ιός του AIDS ακόμα αντιστέκεται. Έχουμε δοκιμάσει άπειρες τεχνολογίες και σε όλα αυτά τα 40 χρόνια αυτό που έγινε ήταν, επειδή δοκιμάσαμε τα πάντα για τον ιό του AIDS αλλά και άλλους ιούς, έχουμε μεγάλη εμπειρία που ήταν πάρα πολύ χρήσιμη για να αρχίσουν γρήγορα τα εμβόλια για τον κορονοϊό, και πράγματι άρχισαν γρήγορα. Τώρα, παλιότερα τα εμβόλια έκαναν πάρα πολλά χρόνια να βγουν, και φυσικά υπάρχουν πάρα πολλοί τύποι παραδοσιακών εμβολίων. 14 από αυτά περίπου κάνουμε στα παιδιά μας όλοι. Είναι απόλυτα ασφαλή, έχουν περάσει από πολλές δοκιμασίες για πάρα πολλά χρόνια. Και τα παλιά χρόνια υπήρχαν δύο τύποι εμβολίων. Το ένα ήταν ανενεργά σκοτωμένοι ιοί, οι οποίοι δίνονταν για να προκαλέσουν ανοσία, και ο άλλος τύπος ήταν ζωντανοί αδυνατισμένοι ιοί που δεν προκαλούν ασθένεια, αλλά μπορούσαν να μας προφυλάξουν από τον πραγματικό ιό. Σήμερα τα πράγματα αυτά έχουν αλλάξει τελείως. Για παράδειγμα, ίσως να δώσουμε δύο παραδείγματα. Εγώ βέβαια, σαν απλός πολίτης εδώ μιλάω, δεν έχω καμία ειδικότητα σε αυτό. Είναι σωστό να πούμε ότι η ευλογιά, το εμβόλιο, είναι του πρώτου τύπου, ζωντανό, και να δούμε αν μας αναφέρετε δύο εμβόλια και ποιο είναι με πεθαμένα σώματα. Η ευλογιά, από πολύ καλό παράδειγμα, το εμβόλιο της ευλογιάς καταταλάνισε την ανθρωπότητα για χιλιετίες.
Έχουμε μαρτυρίες από τους Αιγύπτιους και τους Χιττίτες για επιδημίες τα πολύ παλιά χρόνια. Αυτό που έγινε είναι ότι βρέθηκε ένα ζωντανό εμβόλιο, αυτό που λέμε ο δαμαλισμός, τα παλιά χρόνια, που είναι παρόμοιος με τον ιό της ευλογιάς και προστατεύει από τον ιό της ευλογιάς. Αυτό το εμβόλιο χρησιμοποιήθηκε παγκόσμια και ήταν υπεύθυνο για την τεράστια επιτυχία της ανθρωπότητας να εξαλείψει την ευλογιά σαν αρρώστια από τον ανθρώπινο πληθυσμό. Σήμερα κανένας άνθρωπος δεν υποφέρει από ευλογιά λόγω αυτού του εμβολίου. Είναι η μόνη και τεράστια επιτυχία που έχουμε να δείξουμε παγκόσμια. Αλλά υπάρχουν και άλλες, ελπίζω, στο άμεσο μέλλον, όπως της πολιομιελίτιδας. Ανάλογο Γιώργο, σε διακόπτω, ήταν και το εμβόλιο της Λύσσας που έγινε αμέσως μετά από αυτό της ευλογιάς, που ήταν πάλι αδυνατισμένο εμβόλιο ουσιαστικά, μέσα από κάποια άλλα ζώα που στη συνέχεια εμβολιάζονταν οι άνθρωποι με το... Ακριβώς. Στον Παστέρ και στον Τζένερ οφείλουμε την τεχνολογία που είχαμε τα τελευταία 200 χρόνια για να αντιμετωπίζουμε τις επιδημίες. Είναι οι αδυνατισμένοι ιοί, με οποιουσδήποτε τρόπους μπορούσαν τα παλιά χρόνια να τους φτιάξουν, που κατάφεραν να κάνουν σημαντική πρόοδο στην αντιμετώπιση των επιδημιών. Ο κόσμος που έχουμε σήμερα οφείλεται σε ένα τεράστιο βαθμό στα εμβόλια. Δεν θα μπορούσαμε να έχουμε τόσες πυκνές συγκεντρώσεις πληθυσμών, τόσο γρήγορα και εύκολα ταξίδια παγκόσμια, αν δεν είχαμε αυτά τα εμβόλια. Ο κόσμος υποτιμάει καμιά φορά τα ωραία εργαλεία που έχουμε, αλλά δυστυχώς χωρίς τα εμβόλια, και το βλέπουμε τώρα με τον κορονοϊό, ένα μας λείπει και καταστρέφεται η ζωή μας παγκόσμια. Σκεφτείτε να μην είχαμε τα εμβόλια της ευλογιάς ή της ηλαράς ή της πολιομιελίτιδας. Γιώργο, να υπενθυμίσω εδώ, επειδή γίνεται ωραία συζήτηση, ότι πολύ ωραία είπαμε ότι το εμβόλιο για την ευλογιά ήταν σωτήριο για την ανθρωπότητα. Ήταν όμως και ο πρώτος λόγος που ξεκίνησε το αντιεμβολιαστικό κίνημα. Θυμάμαι φωτογραφίες της εποχής εκείνης που λέγανε ότι όταν κάνεις το δαμαλισμό θα μετατρέψεις σε αγελάδα. Υπάρχουν τέτοιες φωτογραφίες και μετά αποδείχθηκε ότι σκότωνε εκατομμύρια ανθρώπους. Μάλιστα, Λαμπή, τότε είχαν γίνει και διάφοροι πίνακες που υπάρχουν ακόμη σε διάφορες εκθέσεις στην Βρετανία, που δείχνουν τον Τζένερ να εμβολιάζει με το εμβόλιο του δαμαλισμού, με τους ιούς του δαμαλισμού, και ο εμβολιαζόμενος να γίνεται αγελάδα ξαφνικά. Είναι πολύ ωραία αυτή η ιστορική αναδρομή, αλλά νομίζω διέκοψα τη ροή που μας έλεγε ο Γιώργος, πώς να εστιαστούμε πίσω στο σημερινό εμβόλιο, πώς θα εξελιχθεί αυτό το χρονοδιάγραμμα και πότε επιτέλους θα έχουμε, μετά από ποια δοκιμασία που γίνεται τώρα, θα έχουμε το αποτέλεσμα. Ναι, είχα αρχίσει ιστορικά να λέω ότι, όπως αναφέραμε, βασιζόμαστε, χτίζουμε στις πλάτες γιγάντων όπως του Παστέρ και του Τζένερ και των λοιπών. Αλλά σήμερα οι καινούργιες τεχνολογίες στις βιολογικές επιστήμες έχουν φέρει τεράστιες αλλαγές και πλέον σχεδόν όλα τα εμβόλια παράγονται ευκολότερα και γρηγορότερα με τις νέες τεχνολογίες. Και οι κύριες τεχνολογίες που έχουμε είναι 4-5. Και αν το δούμε για τον κορονοϊό, τώρα έχουμε πολύ γρήγορα υποψήφια εμβόλια που χρησιμοποιούν διάφορες τεχνολογίες και αποτελούνται είτε από γενετικό υλικό, RNA ή DNA, είτε από πρωτεΐνες, είτε από υβριδικούς ιούς που είναι ανασυνδυασμένοι και μερικές άλλες τεχνολογίες. Όλα αυτά τα εμβόλια, λόγω της καινούργιας τεχνολογίας που έχουμε, αναπτύσσονται πολύ πιο γρήγορα και είναι πολύ πιο ασφαλή από αυτό που μπορούσαμε να κάνουμε την περασμένη περίοδο. Ίσως να μας πείτε, δεν ξέρω ποιος, ίσως εσύ Γιώργο, ίσως ο Λάμπης,
για τα δοκιμαστικά στάδια, το οποίο εξελίσσεται καθώς μιλάμε. Τι τι περιμένει η ιατρική κοινότητα, οι βιολόγοι ή όλο το σύστημα υγείας να δει από αυτές τις δοκιμαστικές μεθόδους πριν πούμε είμαστε έτοιμοι. Τι είναι αυτό που θέλετε να διαπιστώσετε? Αν θέλει ο Λάμπης να συμβάλλει λίγο. Ίσως, Γιώργο μου, είσαι πιο αρμόδιος γι' αυτό, μπορώ να προσθέσω στο τέλος. Ωραία. Να το πούμε συνοπτικά ότι συνήθως όλες οι κλινικές δοκιμές, είτε για εμβόλια είτε για φάρμακα, οτιδήποτε δοκιμάζεται στον άνθρωπο, πρέπει να περάσει από πάρα πολλά στάδια δοκιμασίας και αρχίζει από τη δουλειά στα εργαστήρια. Για έναν ιό, παραδείγματος χάριν, πρέπει να βρούμε τον ιό, να τον απομονώσουμε, να δούμε τις ιδιότητες του, να δούμε ποιος είναι η πιο κατάλληλη τεχνολογία για να εφαρμόσουμε και μετά πρέπει να σχεδιάσουμε και να παράξουμε το εμβόλιο. Πρέπει να δοκιμάσουμε το εμβόλιο σε πολλά πειραματόζωα ώστε να πιστούμε ότι είναι ασφαλές και δραστικό και μόνο τότε μπορούμε να σκεφτούμε για πειράματα σε ανθρώπους. Αυτό το σημείο πολλοί το λένε η κοιλάδα του θανάτου, γιατί η διαδικασία για να κάνουμε δοκιμές σε ανθρώπους είναι χρονοβόρα, είναι ακριβή και επίπονη και χρειάζεται 1 με 10 εκατομμύρια ευρώ, παραδείγματος χάρη, για την παρασκευή του εμβολίου και μόνο, για να είναι πεντακάθαρο και να μπορεί να εφαρμοστεί σε ανθρώπους. Στα τελευταία εμβόλια που έχω φτιάξει προσωπικά στο εργαστήριο, τέτοια τάξη μεγέθους έχουμε εξοδέψει για τις πρώτες κλινικές δοκιμές, για να τρέξουν οι πρώτες μελέτες. Για να δώσω ένα πρόσφατο παράδειγμα για τον κορονοϊό, για να δείξουμε το χρόνο που παίρνει, σε αντιδιαστολή με τα 35 χρόνια πριν, όταν άρχισα τις προσπάθειες για το εμβόλιο του AIDS, τότε πήρε περίπου 4 χρόνια για να απομονώσουμε τον ιό, οι επιστήμονες παγκόσμια, να διαβάσουμε το RNA του, δηλαδή το γενετικό του υλικό. Σήμερα πήρε 1-2 μήνες για να βρούμε το RNA του κορονοϊού. Δημοσιεύτηκε αμέσως από τους Κινέζους στο ίντερνετ στις 10 Ιανουαρίου φέτος και όλος ο κόσμος άρχισε να δουλεύει αμέσως για εμβόλιο χωρίς να έχει ακουμπήσει ποτέ τον ιό. Δηλαδή η φωτογραφία του ιού έκανε το γύρο του κόσμου στις 10 Ιανουαρίου, πολύ πριν από τον ίδιο τον ιό. Και μας πήρε πάρα πολλά χρόνια για να αρχίσουν οι δοκιμές εμβολίων για το AIDS και ακόμα συνεχίζονται, όπως είπα. Έχουμε δοκιμάσει κάθε δυνατή τεχνολογία μέχρι τώρα. Τα αποτελέσματα είναι όλο ένα και καλύτερα και όπως είπα, αυτή η εμπειρία βοήθησε πάρα πολύ για τον κορονοϊό. Το πρώτο εμβόλιο για τον κορονοϊό μετά τις 10 Ιανουαρίου, όπως είπα, έγινε 63 μέρες μετά την ανακάλυψη του ιού. Αυτό είναι μια τρομακτική κατάκτηση για την ανθρωπότητα. Δεν έχει ξαναγίνει. Η εταιρεία Moderna έφτιαξε το εμβόλιο σε συνεργασία με το μέρος που δουλεύω, το NIH, και οι κλινικές δοκιμές άρχισαν το πρώτο στάδιο μετά από 2 μήνες και λίγες μέρες. Σήμερα αυτές οι κλινικές δοκιμές είναι ήδη σε φάση 3 και η Moderna και πολλές άλλες εταιρείες, είναι 9 εταιρείες που είναι στην κούρσα του πρώτου κύματος των εμβολίων και θα είναι τουλάχιστον 9 εμβόλια τα οποία ανταγωνίζονται για την κούρσα. Οι κλινικές δοκιμές στους ανθρώπους έχουν ήδη φτάσει σε νούμερα πάνω από 100.000 παγκόσμια. Η Moderna έχει πάνω από 22.000, η Pfizer έχει ακόμα περισσότερους. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό η επιτάχυνση και το μέγεθος που βέβαια η σύγχρονη ανάπτυξη της βιολογίας, της πληροφορικής έχει επιφέρει. Ίσως αξίζει να ακούσουμε κάποια σχετική ερώτηση γύρω από αυτό το θέμα από το κοινό. Τι άντλησες από τα δίκτυα, Νατάσα? Το κοινό θέλει να μάθει αν τα εμβόλια μας προφυλάσσουν 100% από μία νόσο και αν όχι, πώς σταθμίζονται οι κίνδυνοι σε σύγκριση με τα ωφέλη. Μήπως αυτή την ερώτηση θα μπορούσε να μας την απαντήσει ο Γιώργος ή ο Λάμπης? Όποιος να είναι, μπορώ να αρχίσω εγώ και να με βοηθήσουν οι συνάδελφοι. Αν δεν είναι ασφαλές δηλαδή 100%, αν είναι, πώς σταθμίζουμε τα ωφέλη προς τον κίνδυνο?
Υπάρχουν διάφορες βαθμίδες αποτελεσματικότητας εμβολίων. Κάποια εμβόλια μπορούν να δώσουν αυτό που λέμε στήρα ανοσία, δηλαδή να μην υπάρχει περίπτωση να μολυθεί κάποιος από το μικρόβιο, όποιο και να είναι αυτό. Και αυτό είναι ένα ιδανικό εμβόλιο. Ωστόσο, δεν είναι όλα τα εμβόλια ιδανικά. Έχουμε διάφορα πράγματα. Πρέπει να είναι ασφαλές το εμβόλιο. Πολύ ασφαλές. Και αυτό νομίζω το έχουμε επιτύχει. Οι ανακοινώσεις που ακούμε από τις διάφορες εταιρείες που το αναπτύσσουν ή τους ακαδημαϊκούς θεσμούς που τα αναπτύσσουν αυτά τα εμβόλια είναι ότι είναι αρκετά ασφαλή. Άρα, περισσότερα από αυτά τα 9 δεν επιφέρουν δεν κουβαλούν αυτό τον κίνδυνο. Ασφάλειας όχι. Είναι... Μέχρι στιγμής αυτά που έχουν δημοσιευτεί φαίνεται να μην έχουν κάποιο κίνδυνο ασφάλειας. Άκουσα προηγουμένως την Επίτροπο στην συνέντευξη που είχε δώσει ότι υπήρχε ένα πρόβλημα με το εμβόλιο του Οξφόρδης. Το εμβόλιο της Οξφόρδης. Δεν είναι πρόβλημα. Αυτό είναι κάτι που γίνεται με όλα τα εμβόλια. Όταν παρουσιαστεί ένα σύμπτωμα σε κάποιον που συμμετέχει στους εμβολιασμούς, τότε πρέπει να κάνουμε μια παύση, να δούμε κατά πόσο είναι ασφαλές να συνεχίσουμε και ξαναρχίζουμε πάλι. Δεν ήταν πρόβλημα, ήταν κάτι που το περιμένουμε. Και θα γίνει και θα ξαναγίνει. Καλό είναι να το αναμένουμε. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, το κατά πόσον θα παρέχει στήρα ανοσία, δηλαδή 100% αποτελεσματικότητα, αποτροπή επιμόλυνσης, δεύτερης μόλυνσης, δεν το ξέρουμε ακόμη. Δεν θα περίμενα ότι θα δώσει 100% ανοσία όλα τα εμβόλια, όλοι οι 9 τύποι που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και προωθούνται, αλλά αρκετά ούτως ώστε ο πληθυσμός να γίνει άνοσος στο τέλος. Δεν ξέρω αν έχει κάτι να πει ο Γιώργος ή ο Λάμπης. Ναι, στο πράγμα του προσφέρει τις φτάνουν σχεδόν στο 100%, οπότε εμβόλιο που δίνει καθολική ανοσία. Με τη γρίπη δεν είναι έτσι τα πράγματα και με τον COVID κατά πάσα πιθανότητα θα έχουμε μια ανοσία που θα καλύπτει. Υπάρχουν, δεν ξέρω, προγνωστικές μελέτες για 30 και φτάνουμε στο 80%. Πιστεύω ένα 60 με 75% θα είναι ένα καλό ποσοστό κάλυψης. Βέβαια, υπό προϋπόθεση ότι θα και σε ένα ανάλογο ποσοστό του πληθυσμού. Σίγουρα πάνω από 50%. Και έτσι είναι και ευχαριστώ, Λάμπη, γιατί το ξέχασα αυτό. Πρέπει εδώ ίσως να είναι καλό να μιλήσουμε για μεταλλαγές. Ότι προφανώς όταν γίνουν μεταλλαγές στον ιό κατά τη διάρκεια, και έχει συζητηθεί αρκετά αυτό το πράγμα. Ελπίζω αυτό να το συζητήσουμε σε ένα άλλο ερώτημα. Απλά απαντώ στην ερώτηση λέγοντας ότι αν ο ιός μεταλλαγεί, τότε το εμβόλιο που είχε γίνει το προηγούμενο ιό ίσως να μην δίνει πλήρη ανοσία. Αυτό που ξέρουμε μέχρι τώρα για τον κορονοϊό είναι ότι δεν μεταλλάσσεται τόσο γρήγορα. Αλλά νομίζω ότι ο Γιώργος έχει να προσθέσει κάτι. Για να μείνουμε στην ασφάλεια των εμβολίων, εγώ θα ήθελα να δώσω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που θα πρέπει να το ξέρουμε όλοι μας. Στα παιδιά μας κάνουμε όλοι εμβόλια. Και εκατομμύρια, πάρα πολλά παιδιά έχουν εμβολιαστεί για πάρα πολλά χρόνια. Οπότε έχουμε μια τεράστια παγκόσμια εμπειρία και ξέρουμε ακριβώς το ρίσκο που παίρνουμε με τα εμβόλια των παιδιών μας. Και ξέρουμε, παραδείγματος χάριν, ότι το εμβόλιο για την πολιομιελίτιδα που κάνουμε έχει τεράστια ασφάλεια, γιατί οι παρενέργειες που έχει δεν είναι ούτε μία στο εκατομμύριο. Είναι πολύ μικρότερο από αυτό. Οπότε τα εμβόλια που χρησιμοποιούμε για τα παιδιά είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα εμβολίων που έχουμε μια τεράστια εμπειρία και μια βεβαιότητα για το πόσο ασφαλή είναι. Κάθε καινούριο εμβόλιο που βάζουμε στην κυκλοφορία δεν είναι δυνατόν να έχουμε την ίδια εμπειρία. Αλλά είναι ανάγκη να το βάλουμε, παραδείγματος χάρη για τον κορονοϊό στην κοινωνία μας. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να γλιτώσουμε από τον κορονοϊό μακροχρόνια. Οπότε θα πρέπει να βρούμε το πιο κατάλληλο τρόπο να ελαχιστοποιήσουμε το ρίσκο, ώστε να μπορέσουμε να το κάνουμε με τον πιο κατάλληλο τρόπο. Άρα δεν υπάρχει άλλος τρόπος
να βρούμε καινούργια πράγματα, να δοκιμάσουμε καινούργια φάρμακα και εμβόλια, εκτός από τις δοκιμές που πρέπει να γίνονται πολύ σωστά. Νομίζω είναι σαφές, το ακούσαμε και από τους δυο σας, ότι είναι μονόδρομος, αυτό θα γίνει, αλλά και οι πρώτες ενδείξεις είναι πολύ καλές ότι έχουμε ένα ασφαλές, από ό,τι φαίνεται, εμβόλιο. Βέβαια δεν έχει ολοκληρωθεί η μελέτη. Θα περάσουμε σε επόμενα ερωτήματα. Στο σημείο αυτό να πάμε σε μια σύντομη διακοπή και επανερχόμαστε. Επιστροφή στην εκπομπή μας. Για όσους έχουν ανοίξει τώρα τους δέχτες τους, συζητούμε με εκλεκτούς προσκεκλημένους το θέμα των εμβολιασμών στο πλαίσιο της νέας εκπομπής «Επιστήμη και Κοινωνία». Ο λόγος σε εσάς, κύριε Παπα-Νικόλα. Νομίζω καλύψαμε πολύ καλά το θέμα του εμβολιασμού. Βέβαια, μέχρι να φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα, έχουμε αρκετούς μήνες. Ίσως θα μας πείτε εσείς πόσοι, αλλά δεν μιλάμε για εβδομάδες, μιλάμε για μήνες. Νομίζω αυτό είναι καλά εμπεδομένο. Και το μεγάλο ερώτημα που μπαίνει είναι ότι πώς θα διαχειριστούμε αυτούς τους δύσκολους μήνες που εξελίσσονται. Είναι προφανές ότι έχουμε μια έξαρση και στην Ευρώπη αλλά και παγκόσμια. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ανακοίνωσε πολύ πρόσφατα ότι υπάρχει η έξαρση και άρα υπάρχει θέμα διαχείρισης των ασθενειών. Νομίζω έχουμε μαζί μας τον ειδικό γι' αυτό. Ο καθηγητής Γόγος είναι υπεύθυνος για ένα από τα τεράστια νοσοκομεία στην Ελλάδα που διαχειρίζεται την κρίση και συμμετέχει σε όλες τις εθνικές επιτροπές και διεθνή φόρα που συζητάνε την διαχείριση των ασθενειών όπως εξελίσσεται τώρα. Άρα, Γιώργο, Λάμπη, θα σε παρακαλούσα να μας αρχίσεις εσύ αυτή την τοποθέτηση της διαχείρισης από τώρα μέχρι το αίσιο τέλος που θα φέρουν τα εμβόλια. Εγώ ευχαριστώ. Τα σου λόγια. Η αλήθεια είναι ότι περνάμε μια δύσκολη κατάσταση τώρα. Περνάμε ένα σαφέστατο δεύτερο κύμα, μια μεγάλη αύξηση κρουσμάτων παγκοσμίως, 30 εκατομμύρια κρούσματα, 1 εκατομμύριο κοντά νεκροί. Στην Ελλάδα το ζούμε αυτό, στην Κύπρο ξεκίνησε και εσείς να έχετε ένα δεύτερο κύμα. Πρώτα θα ήθελα να πω μια νομίζω κατασταλαγμένη άποψη που υπάρχει πια, ότι δεν μπορούμε με αυτό τον ιό να κυνηγάμε τη λεγόμενη νοσία γέλης, να ξεμπερδεύουμε με αυτό. Δεν μπορούμε να τον αφήνουμε διασπαρεί για να υπάρξει ανοσία του πληθυσμού. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι που αυτό δεν μπορεί να είναι επιτυχημένο στο γενικό πληθυσμό και ο κύριος λόγος βέβαια είναι οι πολλοί θάνατοι που θα έχουμε για να επιτύχουμε μια αμφισβητούμενη και αμφιλεγόμενη ανοσία γέλης. Δεν πέτυχε πουθενά αυτό όπου έγινε. Άρα, τι θέλουμε αυτή τη στιγμή? Δύο πράγματα. Πρόληψη, όσο γίνεται λιγότερους νοσούντες, έγκαιρη διάγνωση, πολλά τεστ on-site με το παραμικρό πρόβλημα υγείας και στοχευμένα σε πληθυσμούς preemptively, δηλαδή προκαταρτικά, και ένα καλό θεραπευτικό αποτέλεσμα, μια καλή θεραπευτική προσέγγιση. Τι κάνουμε για την πρόληψη? Είναι συγκεκριμένα τα πράγματα. Δεν έχει αλλάξει τίποτα από την πρώτη μέρα της επιδημίας. Ξέρουμε το ρόλο της μάσκας, ξέρουμε το ρόλο των αποστάσεων, που μπορεί να κυμαίνεται 1,5-2 μέτρα όσο πιο πολύ καλύτερα. Επομένως χρειάζεται αποστάσεις, μάσκα, το τρίπτυχο δηλαδή, και καλή υγιεινή, σωματική υγιεινή, ιδιαίτερα η υγιεινή των χεριών. Αυτό πρέπει να τηρείται με μεγάλη ευλάβεια, θρησκευτική ευλάβεια, για να σταματήσουμε τη διασπορά, η οποία από τους ασυμπτωματικούς ειδικά μπορεί να περάσει σε ευαίσθητες ομάδες, στους ευάλωτους πληθυσμούς, όπου να σημειώσω, γιατί με το δεύτερο κύμα το βλέπουμε, δεν είναι μόνο οι υγειονομικά ευάλωτοι, αλλά είναι και οι κοινωνικά και οικονομικά ευάλωτοι πληθυσμοί. Έχουμε πολλούς αυτή τη στιγμή που νοσηλεύονται στην Ελλάδα, και πρόσφυγες και μετανάστες και περιθωριακά άτομα κλπ. Αρχίζει και αυτό και γίνεται ένα σοβαρό πρόβλημα. Άρα πρέπει να προφυλάξουμε και αυτούς τους ανθρώπους στις δομές, σε κέντρα που μαζεύονται πρόσφυγες κλπ. Έγκαιρη διάγνωση. Όσο πιο πολλά τεστ μπορούμε, καλύτερα. Αυτή τη στιγμή κάνουμε τετραπλάσια τεστ, γι' αυτό βλέπετε και περισσότερα θετικά άτομα στην Ελλάδα και παγκοσμίως. Έχουν αυξηθεί τα τεστ
Γι' αυτό το λόγο η μεγάλη αύξηση κρουσμάτων δεν συνοδεύεται από θανάτους, νοσηλείες κλπ. Αλλά υπάρχει και αυτό. Αύξηση νοσηλευομένων, εντατικών, ισολινωμένων και θανάτων. Έχουμε κάνει, θα έλεγα, αρκετές προόδους στη θεραπευτική προσέγγιση. Στην αρχή, ξέρετε, ζούσαμε την αμήχανη περίοδο της χλωροκίνης, υδροξχλωροκίνης, αζιτρομικίνης, αντιρετροϊκών. Ο κ. Παυλάκης θα ξέρει καλά. Χρησιμοποίησαμε το καλέτρα, ας πούμε, το οποίο δεν είχαμε τι να δώσουμε, είχαμε το AIDS. Ξέραμε ότι είναι αντιπρωτεάση, το δώσαμε. Δεν έκανε πολλά πράγματα. Τελικά φτάσαμε στη σημερινή εποχή που βασικά έχουμε 2-3 εργαλεία. Το ένα εργαλείο είναι η Remdesivir, ένα αντιϊκό, το οποίο εμποδίζει τον πολλαπλασιασμό του ιού. Δεν είναι πανάκια, δίνει μια προστασία, βοηθάει στην εξέλιξη της νόσου και την έκφραση. Και είναι και η δεξαμεθαζόνη, η κορτιζόνη. Η χορήγηση δηλαδή κορτιζόνης εγκαίρως μπορεί να βοηθήσει σε ένα ποσοστό που φτάνει το 20 με 30% την έκφραση της νόσου και να προφυλάξει την κακή έκφραση. Και βέβαια, αυτό είναι το κορυφαίο, είναι η διαφύλαξη του συστήματος υγείας, ούτως ώστε να έχουμε πολύ καλές μονάδες εντατικής θεραπείας και τη σωστή προφύλαξη των ασθενών μας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στη φάση αυτή. Και βέβαια, όλοι κοιτάμε, τα μάτια και τα αυτιά μας είναι προς την κατεύθυνση του εμβολίου. Θα είναι η λύση για την πανδημία, δεν υπάρχει τίποτα άλλο να περιμένουμε. Όλα τα άλλα βοηθάνε, είναι επικουρικά, αλλά η λύση θα είναι τα εμβόλια και πολύ καλά κάνατε και φαίνεται ως βασικό θέμα στη σημερινή συγκέντρωση στα εμβόλια. Ναι, άρα το τι συγκρατώ είναι ότι βέβαια σε αυτή την πορεία τα νοσοκομεία, οι κορυφαίοι ιατροί που καθορίζουν τις θεραπευτικές αγωγές, έχετε μάθει πολλά τι δουλεύει, τι δεν δουλεύει, άρα και η αντιμετώπιση μέχρι να φτάσουμε στο εμβόλιο είναι πολύ πιο αποτελεσματική και πολύ πιο διαχειρίσιμη. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι... Δεν είναι όμως η πανάκια. Η πανάκια, ναι. Θα μας επιτρέψει να φτάσουμε στην αντίπερη όχθη με λιγότερες απώλειες. Και πρέπει να πω, Λάμπη, μου άρεσε ιδιαίτερα η τοποθέτησή σου για τους κοινωνικά ευάλωτους και όχι μόνο τους ιατρικά ευάλωτους. Είναι κάτι που ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάμε και πολλές φορές η επισήμανση μας διαφεύγει και πραγματικά χάρηκα που την άκουσες. Αυτό είναι πολύ βασικό στις πανδημίες αυτό. Είναι πάνω από τα πιο βασικά πράγματα. Βέβαια, βέβαια. Ναι, Γιώργο, από Washington. Ναι. Αν μπορώ να προσθέσω κάτι που είναι πολύ σημαντικό να σκεφτόμαστε, ότι πάντα οι επιδημίες καταλήγουν στο να χτυπάνε τους φτωχούς και τους κατατρεγμένους πολύ περισσότερο, αλλά στο τέλος, αν τους αφήσουμε αβοήθητους, χτυπάνε και όλη την κοινωνία. Οπότε είναι συμφέρον όλης της κοινωνίας να το προσέξει αυτό άμεσα, γιατί θα υποφέρουμε όλοι στο τέλος. Φυσικά περισσότερο οι φτωχοί και κατατρεγμένοι. Αλλά αν μπορούσα να πω κάτι για τα χρονοδιαγράμματα, νομίζω ότι είναι κομβικό σημείο τώρα να δούμε τι θα γίνει στις 22 Οκτώβρη για τα εμβόλια, που θα υπάρξει μια πρώτη συζήτηση στο FDA εδώ στην Αμερική για το πού βρίσκονται τα εμβόλια. Οι εταιρείες που είναι πρωτοπόρες έχουν υποσχεθεί ότι θα προσπαθήσουν να βγάλουν όσο γρηγορότερα γίνεται τα αποτελέσματα, αλλά πρέπει να δούμε ότι για να γίνουν αυτές οι χιλιάδες εμβολιασμοί και να έχουμε τα αποτελέσματα παίρνει χρόνο. Αυτό, σε αντίθεση με αυτά που είπα προηγουμένως, ότι συμπιέσαμε το χρόνο πάρα πολύ με τις καινούργιες τεχνολογίες, όταν είναι για να μετρήσουμε τη δραστικότητα και την ασφάλεια του εμβολίου, δεν μπορούμε να συμπιέσουμε το χρόνο πέρα από ένα σημείο. Θα πάρει μέχρι το τέλος του χρόνου για πολλές από αυτές τις μελέτες να συμπληρώσουν τους αριθμούς 30.000, 45.000 που θέλει να κάνει η Pfizer, παραδείγματος χάρη. Και μετά θα πρέπει να δούμε, να περιμένουμε ένα ορισμένο αριθμό ανθρώπων να νοσήσουν σε αυτές τις, δηλαδή να πάρουν τον κορονοϊό, και να δούμε πόσο καλά θα προστατευτούν ή όχι. Αυτό το κανονίζει ο ιός.
Αν παραδείγματος χάρη ο ιός αποφασίσει να σταματήσει να μολύνει, δεν μπορούμε να κάνουμε τις κλινικές δοκιμές. Θα σταματήσουν οι κλινικές δοκιμές. Αυτό έγινε στην Κίνα. Οπότε οι Κινέζοι, επειδή δεν έχουν αρρώστους, τα εμβόλια τους τα δοκιμάζουν τώρα στο Αμπου Ντάμπι και σε πολλά άλλα μέρη και στη Ρωσία αυτή τη στιγμή, γιατί δεν έχουν ασθενείς να τα δοκιμάσουν στη χώρα τους. Αυτό που πρέπει να δούμε λοιπόν είναι ότι η διαδικασία δεν καθορίζεται μόνο από το πόσα λεφτά θα δώσουμε ή πόση είναι η επιθυμία μας για να τελειώσουμε αύριο το πρωί. Καθορίζεται και από αστάθμιτους παράγοντες, οπότε πριν από το τέλος του χρόνου, ρεαλιστικά, δεν μπορούμε να μιλάμε σοβαρά για να έχουμε πλήρη εικόνα, μια πρώτη πλήρη εικόνα αυτών των εμβολίων. Άρα συγκρατούμε... Αλλά να σας πω και το μυστικό. Ναι. Γιώργο, άρα συγκρατούμε από αυτό ότι η επιτάχυνση στο εργαστήριο είναι δραματική, αλλά η επιτάχυνση της αρρώστιας, αν ήταν δυνατό θα ήταν και θεραπεία βέβαια, θα ακολουθήσει τον ρυθμό της, και άρα ακούω έμεσα ότι δεν βλέπουμε πριν το τέλος του χρόνου να ολοκληρώνονται οι μελέτες. Ένα απλό ναι ή όχι δηλαδή. Όχι. Κατά τη γνώμη μου όχι, θα δούμε στην πορεία, την πρώτη φωτογραφία θα βγει 22 Οκτώβρη ίσως. Το Νοέμβρη και το Δεκέμβρη θα αρχίσουμε να έχουμε περισσότερα δεδομένα. Αλλά αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι όλες αυτές οι μελέτες, αν τις κοιτάξετε των εταιριών, λένε ότι τα αποτελέσματα, τα τελικά αποτελέσματα θα γίνουν 2 χρόνια μετά από τη λήξη του τελευταίου εμβολιασμού, που σημαίνει το 2022. Τότε θα τελειώσουν οι μελέτες. Θα περιμένουμε μέχρι τότε για να εφαρμοστεί το εμβόλιο? Όχι, θα πρέπει να δούμε πόσο ρίσκο μπορούμε να πάρουμε. Αν αποδειχθεί ότι το ρίσκο είναι πολύ πολύ χαμηλό, τότε θα αρχίσουν οι εμβολιασμοί πριν. Νομίζω σε αυτό έχουμε και μία εποχή. Νομίζω σε αυτό έχουμε και μία ερώτηση από το κοινό σχετική. Όταν το συζητούσαμε την Νατάσα προηγουμένως. Ναι, πρέπει το εμβόλιο για τον COVID-19 να είναι υποχρεωτικό? Αυτό είναι ένα δύσκολο ερώτημα. Μήπως, Γιώργο, εσύ και από την πείρα σου στο Imperial, όπου συζητήθηκε πολύ αυτό το θέμα, πρέπει το εμβόλιο να είναι υποχρεωτικό ή όχι? Είναι πραγματικά δύσκολο ερώτημα. Είναι και επιστημονικά δύσκολο να απαντηθεί αυτή τη στιγμή. Κατά πόσον, όπως είπε ο Γιώργος προηγουμένως, για να δούμε το ρίσκο που μπορούμε να πάρουμε, πρέπει να δούμε πραγματικά τα αποτελέσματα όπως βγαίνουν στους επόμενους μήνες. Η δική μου γνώμη είναι ότι αν έχουμε ένα ασφαλές και αποτελεσματικό εμβόλιο, θα πρέπει να γίνει υποχρεωτικό. Αλλιώς θα μας τραβήξει αυτό η κατάσταση για πολλά χρόνια. Στο διατάφτα όμως είναι ότι θα πρέπει να αποφασίσουν, θα εγκριθεί το εμβόλιο, τα διάφορα εμβόλια, και πιστεύω θα πρέπει η απόφαση να είναι στα διάφορα κράτη κατά πόσον ο εμβολιασμός θα πρέπει να είναι υποχρεωτικός ή όχι. Ας μην ξεχνάμε όμως, αυτό λέμε τα διάφορα κράτη, ας μην ξεχνάμε ότι αυτό πρόκειται για μια πανδημία ολόκληρου του κόσμου. Οπότε αυτό που θα αποφασίσει το ένα κράτος θα επηρεάζει και το άλλο κράτος. Είναι δύσκολο ερώτημα να απαντηθεί. Δεν ξέρω αν οι συνάδελφοι έχουν κάποια άλλη γνώμη. Για μένα πιστεύω ότι θα πρέπει να γίνει υποχρεωτικό και συνολικά υποχρεωτικό. Εδώ νομίζω θα βρεθούμε σε ένα πολύ ενδιαφέρον δίλημμα, όπου οι επιστήμονες έχουν γνώμη, αλλά τελικά μπαίνει, αν είναι υποχρεωτικό ή όχι, ένα θέμα δημοκρατικής νομιμοποίησης. Οι εκλεγμένοι άρχοντες πρέπει να αναλάβουν τις ευθύνες τους και να πάρουν τις αποφάσεις. Είναι πολύ ενδιαφέρον θέμα εδώ επιστήμης, συμβουλής, άποψης και εφαρμογής μέτρων στην κοινωνία. Πραγματικά ξέρουμε πολύ καλά από πάρα πολλά παραδείγματα στην ιστορία ότι αυτό είναι ένας διάλογος δύσκολος. Πάντως, Κώστα, να συμπληρώσω, και είναι συνέχεια σε αυτό που είπε προηγουμένως ο Γιώργος, ότι αυτό που είναι βασικό να ξέρουμε όλοι και αυτοί που μας ακούνε, ότι εκπτώσεις στην επιστήμη δεν γίνονται. Πολύ καλό. Το κρατάμε αυτό. Εκπτώσεις στα επιστημονικά συμπεράσματα δεν είναι διαπραγματεύσιμο. Στο σημείο αυτό
Πάμε να παρακολουθήσουμε ένα μικρό απόσπασμα από τις εκδηλώσεις διαμαρτυρίας εναντίον των υποχρεωτικών εμβολιασμών που έγιναν στην Κύπρο, για να το σχολιάσουμε στη συνέχεια. Ενώ οι επιστήμονες και οι κυβερνήσεις σε όλο τον κόσμο συμφωνούν ότι ο κορονοϊός θα ανακοπεί αποτελεσματικά μόνο με την παγκόσμια εφαρμογή αποτελεσματικών και ασφαλών εμβολίων, υπάρχουν συμπολίτες μας που αμφισβητούν την επικινδυνότητα του ιού και την σκοπιμότητα των μέτρων προστασίας και των εμβολίων. Η αμφισβήτηση συνοδεύεται από επιχειρήματα κατά της ασφάλειας των εμβολίων ή ακόμα και από έντονες απόψεις περί περιορισμού των ανθρώπινων δικαιωμάτων και της ελευθερίας βούλησης των πολιτών. Σε πολλές χώρες, όπως και στη δική μας, οι αντιδράσεις είναι έντονες και εκφράζονται με διαδηλώσεις ή πολυάριθμες αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έχουν βάση αυτές οι αντιδράσεις και τι κινδύνους επιφυλάσσει μια τέτοια προσέγγιση από μια έστω και μια μικρή μερίδα πληθυσμού? Είδαμε ότι υπάρχουν ερωτήματα, υπάρχουν και δικαιολογημένα ερωτήματα, γιατί η πληροφόρηση σαν και αυτή που προσπαθήσαμε να δώσουμε σήμερα δεν είναι και πολύ διαδεδομένη. Γιώργο, εσύ το παρακολουθείς στενά τόσο στην Κύπρο, πολύ στενά, στην Αγγλία και σε όλο τον κόσμο. Πώς θα απαντούσατε, αν τους είχατε στην τάξη σας, αν κάποιοι φοιτητές σας έλεγαν αυτά τα ερωτήματα, αν σας καλούσαν μια πραγματικά ανήσυχη αλλά καλοπροαίρετη ομάδα πολιτών που προβάλλει αυτά τα ερωτήματα, τι θα τους απαντούσατε? Να ξεκινήσουμε πρώτα από κάποιες παραδοχές. Τα έχουμε σχολιάσει προηγουμένως. Θα ήθελα να το ξαναπώ ότι τα εμβόλια έχουν σώσει εκατοντάδες εκατομμύρια κόσμο, ιδιαίτερα παιδιά. Έχουν βελτιώσει τη ζωή μας έχουν δώσει μακροζωία, μαζί με τα αντιβιωτικά, ίσως είναι με καλύτερες ανακαλύψεις της ιατρικής επιστήμης, μας έχουν δώσει τη μακροζωία και την ποιότητα ζωής που έχουμε σήμερα. Και χωρίς τα εμβόλια θα ήταν πολύ διαφορετικός ο κόσμος μας. Επίσης, η άλλη παραδοχή είναι ότι αυτή η πανδημία δεν πρόκειται να τελειώσει χωρίς εμβόλιο κατά του SARS-CoV-2. Ξεκινώντας από εκεί και με όλα τα που έχουμε αναλύσει προηγουμένως περί ασφάλειας εμβολίων, περί αποτελεσματικότητας εμβολίων κλπ., μπορούμε να πάμε στο αυτό το αντιεμβολιαστικό κίνημα. Όπως αναπτύσσεται, όπως είχε αναπτυχθεί και όπως αναπτύσσεται τώρα με τον κορονοϊό. Τα εμβολιαστικά κινήματα, όπως είχαμε πει, έχουν θρησκευτικές ρίζες και πολιτισμικές ρίζες από το παρελθόν, από τα πολύ παλιά χρόνια. Στη συνέχεια έγινε αυτή όλη η ιστορία με το εμβόλιο το τριπλό εμβόλιο της παροτίτιδας, ηλαράς και ερυθράς. Ναι, της ερυθράς, που υπήρχαν αυτές η υπόθεση Άντρου Weatherstone αυτή, ναι. Του Wakefield, ναι. Που ότι προκαλεί αυτισμό σε παιδιά. Δημοσιεύτηκε αυτή η μελέτη σε ένα δυστυχώς έγκυρο περιοδικό, το Lancet τότε. Στη συνέχεια φάνηκε ότι τα στοιχεία αυτά είναι τελείως αθεμελίωτα. Δηλαδή, η επιστημονική κοινότητα σύσσωμη απέρριψε τα στοιχεία αυτά. Ήδη οι συγγραφείς, εκτός από τον ίδιο τον Wakefield, απέσυραν το όνομά τους. Το Lancet απέσυρε την δημοσίευση. Έγινε όμως το κακό. Και του Wakefield του πήραν την άδεια εξασκήσεως επαγγέλματος. Εξασκήσεως επαγγέλματος στην ιατρική. Και αυτό έτσι οξύνθηκε το όλο πράγμα. Τώρα, όταν ερχόμαστε στα τελευταία 10 χρόνια, η όλη κατάσταση επιδεινώθηκε με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δυστυχώς και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Το δεύτερο περισσότερο. Το δεύτερο περισσότερο, που οποιοδήποτε γράφει κάτι και αυτό κατευθείαν είναι πανάκια, όλοι το ακούνε, όλοι το διασπείρουν κλπ. Μάλιστα, μια τελευταία μελέτη που έγινε δείχνει ότι το αντιεμβολιαστικό κίνημα, οι αντιεμβολιαστές, επικοινωνούν μόνο με τους αντιεμβολιαστές και δεν έχουν καμία σχέση με τα δεδομένα και τα επιχειρήματα που έχει η άλλη ομάδα των
που υποστηρίζουν τα εμβόλια. Τώρα, είπαμε, υπάρχουν ρίσκα. Υπάρχει ένα ρίσκο και πρέπει να το αναλύσουν αυτό το ρίσκο και πρέπει να το πάρει ο καθένας μας και τα κράτη και λοιπά. Το ρίσκο για το πότε θα γίνει εμβολιασμός, πώς θα γίνει κλπ. Όλα αυτά όμως που ακούγονται περί ενέσεων με μικροτσίπς, για προώθηση των 5G, για έλεγχο, όλα αυτά δεν μπορούν να σχολιαστούν κιόλας. Δηλαδή θα μπορούσε να γίνει αυτό με χίλιους άλλους τρόπους. Δηλαδή να μας δώσουν κάποια chips για να μας ελέγχουν, θα μπορούσε να γίνει με χίλιους άλλους τρόπους. Ούτως ή άλλως οι πρωτεργάτες στην υγεία, γιατροί, νοσηλευτές κλπ. Είναι αυτοί που θα εμβολιαστούν πρώτοι σε αυτή την περίπτωση. Να πω κάτι πάνω σε αυτό που σχετίζεται με την προηγούμενη ερώτηση, υποχρεωτικό εμβόλιο ή όχι. Αν το δούμε πρακτικά, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει υποχρεωτικό το εμβόλιο, γιατί απλά δεν υπάρχει. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανένα και όταν υπάρξει θα είναι σταδιακά διαθέσιμα, θα πάρει τουλάχιστον 1 χρόνο μέχρι να υπάρχουν αρκετά εμβόλια, οπότε ας μην φοβάται κανένας, δεν θα γίνει το εμβόλιο υποχρεωτικό για πρακτικούς λόγους στο επόμενο μέλλον. Τώρα, όταν υπάρξει εμβόλιο ασφαλές, θα υπάρξει προτεραιότητα, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, στο ότι οι άνθρωποι, παραδείγματος χάρη υγειονομικό προσωπικό ή ευπαθείς ομάδες, πρέπει να εμβολιαστούν. Τώρα, το υγειονομικό προσωπικό είναι σημαντικό να εμβολιαστεί για να προστατευτεί αυτό και να προστατεύσει και τους υπόλοιπους. Οι άνθρωποι που έρχονται σε επαφή με πολύ κόσμο είναι ανάγκη να εμβολιαστούν. Αν μερικοί από αυτούς αρνηθούν, θα πρέπει ίσως να αλλάξουν δουλειά ή να βρεθεί ένας τρόπος να μην βλάψουν τους άλλους. Οπότε εγώ νομίζω ότι όταν έχουμε ένα ασφαλές εμβόλιο, πολλά από αυτά τα προβλήματα θα λυθούν και δεν είναι ανάγκη αυτή τη στιγμή να συζητάμε για υποχρεωτικό εμβόλιο ή όχι. Θα είναι υποχρεωτικό για ορισμένες ομάδες όπως τους υγειονομικούς, εκτός αν κάποιος θέλει να αλλάξει δουλειά. Έτσι περίπου νομίζω ότι πρέπει να μπει το θέμα. Για να πω μία τελική πρόταση για τις ιστορίες του ίντερνετ και συνωμοσίας. Είναι φυσικά πολύ λυπηρό το φαινόμενο. Χάνουμε τη μάχη της επικοινωνίας και πρέπει όλοι μας, η υγιής κοινωνία, να βάλει πολύ περισσότερη προσπάθεια να αντιμετωπίσει αυτή τη νέα κατάσταση των κοινωνικών μέσων δικτύωσης. Βρισκόμαστε σε ένα καινούριο παγκόσμιο φαινόμενο όπου η επιδημία παραπληροφόρησης είναι γρηγορότερη από την επιδημία του ιού. Πρέπει να το αντιμετωπίσουμε σοβαρά. Και νομίζω ότι αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και αυτή τη στιγμή, να προσπαθήσουμε να συζητήσουμε όσο πιο ανοιχτά γίνεται, με όσο πιο περισσότερο κόσμο, για να μπορέσουμε να πείσουμε για την αλήθεια. Και ένα άλλο πράγμα που θέλω... Νομίζω, Γιώργο, ακριβώς αυτός είναι και ο σκοπός αυτής της εκπομπής. Γιατί τώρα ακριβώς μιλάμε, ναι, μεταξύ μας, αλλά μιλάμε και με το κοινό. Και γι' αυτό πιστεύω ότι, όπως έλεγε και ο Γιώργος προηγουμένως, υπάρχει μια ομαδοποίηση. Οι επιστήμονες μιλάνε με τους επιστήμονες, οι αντιεμβολιαστές με τους αντιεμβολιαστές. Στην Αμερική, από ό,τι λένε τα μέσα, οι Ρεπουμπλικάνοι με τους Ρεπουμπλικάνους και οι Δημοκράτες με τους Δημοκράτες. Πρέπει να μιλήσουμε πέρα από τα στεγανά των τοίχων. Αλλά επειδή ο τηλεοπτικός μας χρόνος πραγματικά τελειώνει και μακάρι να είχαμε περισσότερο χρόνο να επεκταθούμε, νομίζω θα ήθελα να ακούσω γύρω από αυτό το θέμα γιατί ο Λάμπης καθημερινά που είναι μαχόμενος γιατρός, αντιμετωπίζει και αρρώστους και θεραπευτές και το κοινό, πώς το καταλαβαίνει και πώς προχωράει. Ναι, ευχαριστώ Κώστα μου. Το θέμα του εμβολίου κατά τη γνώμη είναι πάρα πολύ βασικό. Για όλους αυτούς τους λόγους που ωραία υπόθηκα πριν από λίγο. Η ασφάλεια του είναι εξασφαλισμένη στις κλινικές μελέτες. Υπάρχει παντού το advisory board, το οποίο μπορεί να δει λεπτομερώς οτιδήποτε σημαίνει σε μια μελέτη, περισσότερο από ό,τι συμβαίνει στον γενικό πληθυσμό και στον πραγματικό κόσμο. Οπότε, όταν έρθει και κρυφτό εμβόλιο, θα ξέρουμε ότι είναι ασφαλές. Εγώ θα πρόσθετα μια παράμετρο που ασχεί ιδιαίτερα για τις χώρες μας, σαν την Ελλάδα και την Κύπρο. Ίσως και την Ισπανία και την Ιταλία.
η Ελλάδα και η Κύπρος, έχουμε τον πλέον γερασμένο πληθυσμό στην Ευρώπη. Και με τα δεδομένα που έχουμε επίσης τις ιατρικές παρακολούθησεις, το Εθνικό Σύστημα Υγείας κλπ., έχουμε και τον περισσότερο ευάλωτο πληθυσμό με χρόνια υποκείμενα νοσήματα. Επομένως, ένας εμβολιασμός στην Ελλάδα είναι ιδιαίτερη σημασία και σίγουρα μεγαλύτερη από τις σκανδιναβικές χώρες, όπου υπάρχουν πολύ περισσότεροι νέοι και όπου οι οικογένειες δεν είναι αναμεμειγμένες μεταξύ τους. Οι νέοι με τους ηλικιωμένους δεν ζουν στο ίδιο σπίτι, ζουν χωριστά. Στην Ελλάδα λοιπόν θα αναμειχθούν αυτά. Οι ασυμπτωματικοί νέοι θα μεταδώσουν τη γνώση του ηλικιωμένου ούτως ή άλλως κάποια στιγμή. Δεν μπορούμε να τους προφυλάσσουμε εσάι. Επομένως, σε τέτοιες χώρες, και πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος, στην Ελλάδα ας πούμε και στην Κύπρο, το να εμβολιαστεί ο πληθυσμός στο γενικό του πλαίσιο, υποχρεωτικά, εγώ θα έλεγα τουλάχιστον ενσυνείδητα είναι το σωστό, να πιστούν, υπάρχουν ισχυρές τάσεις που ο κόσμος θα πιστεί, να κάνει τους εμβολιασμούς του γιατί θα προστατεύσει τους δικούς του ανθρώπους. Μπορεί να πεθάνεις εσύ γιατί έχεις χαμηλή πιθανότητα, έχεις όμως μεγάλη πιθανότητα να αρρωστήσουν και να πεθάνουν οι συγγενείς σου, οι γνωστοί σου, οι άνθρωποι σου, οι μάς και πατέρας, οι παππούς. Επομένως, έχει ιδιαιτερότητα το εμβόλιο για τις χώρες αυτές, έχει μεγαλύτερη σημασία για τη χώρα μας και για την Κύπρο και αυτό πρέπει να το λαμβάνει υπόψη μας και εμείς και οι αρχές. Και ιδιαίτερα οι εμβολιαστές οι οποίοι και αυτοί μέσα στο Κύπρο τους έχουν τέτοιους ανθρώπους. Νομίζω αυτά τα καταληκτικά σχόλια πραγματικά συνοψίζουν και όχι μόνο μια στάση, αλλά και τους κινδύνους, αλλά και το δρόμο μέχρι να λήξει αυτή η πραγματική κατάρα, θα έλεγε κανείς, που έχει βρει τον πλανήτη μας. Έχουμε φτάσει στο τέλος της πρώτης μας εκπομπής. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσουμε το χορηγό μας, τη φαρμακοβιομηχανία Μετοχεμή, για τη στήριξη του προγράμματος. Επίσης, να ευχαριστήσουμε τους συνομιλητές μας για τον χρόνο τους και τη συμβολή τους στη συζήτηση και τις κατατοπιστικές φυσικά τοποθετήσεις και το χρόνο τους. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε και ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε 2 εβδομάδες από σήμερα, την Παρασκευή 9 Οκτωβρίου στις 11:05 το βράδυ. Η επόμενη μας συζήτηση θα εστιάσει στην εξέλιξη και τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, με ιδιαίτερη έμφαση στις επιπτώσεις στην Κύπρο και την ευρύτερη περιοχή, που προβλέπεται να είναι ιδιαίτερα έντονες. Υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας στέλνοντας τις ερωτήσεις και τα σχόλιά σας στην ηλεκτρονική διεύθυνση epistimi-cyybc.com.cy και να μας ακολουθήσετε κάνοντας like στη σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook «Επιστήμη και Κοινωνία». Καλό σας βράδυ!